Η Μαρία Παπαγιαννίδου. Το βιβλίο λέγεται Αντίο AIDS. Στα ελληνικά έχει βγει από τις εκδόσεις Ψή. Και επίσης καλωσορίζουμε την αγγλική του έκδοση, όπως λέγεται στην Εξιόν. Όταν έπιασα στα χέρια μου το βιβλίο, πραγματικά συγκινήθηκα. Το βιβλίο της Μαρίας είναι μια κατάθεση ψυχής. Είναι μια προσωπική εποπτεία σε μια ολόκληρη εποχή και αξίζει να το διαβάσετε. Δηλαδή, πραγματικά θα σας ανταμείψει. What is absolutely, totally extraordinary is what else Dr. Garlow changed in his paper. The next page, his scientists wrote, despite intensive research efforts, the causative agent of AIDS has not yet been identified. Then I find this letter in the archives. It is from the head of electron microscopy at the National Cancer Institute where Robert Garlow worked. It is dated 4 days before the paper had to go to the Science Journal. It says, you have sent me some images of you sent me some samples of your virus in a test tube to be imaged to make an electron microscope image for publication, to put in the journal. I would like to point out that the particles in your sample are debris, are rubbish. No other virus-like particles were observed. No other particles, no any viruses. The small things that I find that you have got are 50% too small to be HIV. All right. It says that no extracellular virus-like particles were observed. The few particles I did find weren't like viruses, they were too small to be HIV, what we now call HIV. I do not believe any of the particles photographed are HTLV1, 2 or 3. This is 4 days before publication in the Science Journal. This is the most astonishing evidence of fraud I've ever come across in my professional career. Διευθετήθηκαν τα πάντα, ακόμα και το θέμα της φωτογραφίας. Όταν όμως πριν μεταβώ του είπα πως επειδή δεν κατέχω το ζήτημα θα θέλω να έχω δίπλα μου γιατρό και επιστήμονα της δικής μου επιλογής, η υπόθεση πήγε αρχείο. Απορρίφθηκε παραχρήμα. Δεν έγινε ποτέ. First, I'd like to thank Maria and Gilles for inviting me back here to the country of my mother and father. When I say the word AIDS, I'm talking about the 48 previously known diseases that are now said to be caused by a virus, HIV. A viral cause of AIDS is too simplistic. Toxic treatments are not rational. The colossal failures of the HIV equals AIDS hypothesis, in light of new information about the human genome, force us to throw away the HIV/AIDS hypothesis. Όταν πριν 4 χρόνια βρέθηκα θετικός, για μένα προσωπικά είχε καταρρεύσει όλη η ζωή μου. Ο φόβος του θανάτου με είχε παραλύσει. Φανταζόμουν τον εαυτό μου με τις εικόνες που είχαμε τη δεκαετία των 80, με ανθρώπους οι οποίοι αποδυναμωμένοι και άρρωστοι πια πεθαίνανε με ένα πολύ γρήγορο και βασανιστικό τρόπο. Πήγα στα γνωστά κέντρα ειδικών λοιμόξεων και το πρώτο πράγμα που μου είπε εκεί ο γιατρός είναι «Είσαι πολύ τυχερός». Γιατί τώρα έχουμε κάποια καινούργια φάρμακα με τα οποία μπορείς να ζήσεις λίγο παραπάνω. Ξέρουμε, τα παλιά φάρμακα ήταν καταστροφικά. Ο κόσμος πέθανε, αλλά τώρα είναι όλα καλά. Αρκεί να είσαι καλό παιδί και να τα παίρνεις καθημερινά. Όταν πήγα στο σπίτι και άνοιξα τα κουτιά, διάβασα τα φυλάδια. Και τρόμαξα. Τρόμαξα πάρα πολύ κιόλας. Από μια θεραπεία, τις οποίες οι παρενέργειες ήταν ακριβώς οι ίδιες με αυτό που λέγανε ότι είχα. Και το αποτέλεσμα αυτών των φαρμάκων είναι ότι σε οδηγούν στον θάνατο αργά ή γρήγορα. Δεν τρομοκρατήθηκα όμως και έβαλα τη λογική μου να δουλέψει. Άρχισα και έψαξα, ρώτησα, βρήκα. Βρήκα απαντήσεις πολύ πιο λογικές από αυτές που μου δίνονταν. Και μετά από 4 χρόνια μπορώ να πω ότι είμαι απόλυτα υγιής
Και ο ίδιος ο σύντροφός μου που τον έχω από τότε είναι ακόμα αρνητικός μετά από τόσα χρόνια. Μετά από 4 χρόνια και με τη βοήθεια της κυρίας Σάφερ και τη θεραπεία με συμπληρώματα διατροφής, έφτασα σε σημείο οι εξετάσεις που κάνω να βγαίνουν εξαιρετικές και αισθάνομαι πιο υγιής από ποτέ. Ακόμα και τώρα, όποτε πάω στον γιατρό, στην μονάδα ειδικών λοιμόξεων, δεν με ρωτάει ποτέ τι κάνεις διαφορετικό και είναι τόσο καλές οι εξετάσεις σου. Για ποιο λόγο γίνεσαι τόσο καλύτερα? Το μόνο που ρωτάει και που τον ενδιαφέρει είναι παίρνετε τα φάρμακά μας? Και η απάντηση μου είναι πάντα όχι. Σήμερα θέλω να ανακοινώσω στον κόσμο ότι μετά από 25 χρόνια τρομοκρατίας και φόβου ήρθε η ώρα να απαλλαχτούμε από ένα κατεστημένο το οποίο συντηρώνταν με την καταδίκη και τον θάνατο αθώων ανθρώπων. Ήρθε η ώρα της αλήθειας και αυτή είναι μόνο μία. Δεν υπάρχει ιός, δεν το έχει ποτέ αποδείξει κάποιος μέσα σε τόσα χρόνια. Τι υπάρχει? Ζούμε σε ένα άρρωστο περιβάλλον, γεμάτο στρες, ένα τοξικό περιβάλλον που μας αρρωσταίνει μέσω της τροφής, μέσω φαρμάκων, ναρκωτικών και μια συλλογική συνείδησης που θέλει κάποιες ομάδες ανθρώπων να είναι οι αποδιοπομπαίοι τράγοι, γιατί δεν έχουμε εκπαιδευτεί ότι όλοι είμαστε ίσοι άνθρωποι με τα ίδια δικαιώματα και τις ίδιες ελευθερίες. Ήρθε η στιγμή να ψάξουμε επιτέλους τι είναι αυτό που κάνει κάποιους ανθρώπους να αρρωσταίνουν και να βρούμε τις πραγματικές αιτίες. Ήρθε η ώρα να πούμε αντίο στο AIDS. Υπάρχουν οι αποδείξεις πούντες, γιατί δεν μου τις στέλνει το Υπουργείο? Πού είναι οι αποδείξεις ότι υπάρχει ο ιός και ότι προκαλεί το AIDS? Έχουν δει οι γιατροί αυτοί το τεστ αντισωμάτων τι γράφει το εσόκλειστο φυλάδιο, που δεν το δείχνουν ποτέ σε κανέναν από εμάς που κάνουμε το τεστ? Από τι υπέφερες δηλαδή? Το έχω έξω μαζί μου. Μου είπες να μην το φέρω μέσα. Το έχω έξω το φυλάδιο. Θέλεις να το φέρω? Το φυλάδιο μέσα από το τεστ. Δεν ενδείκνυται για την ανίχνευση, να το περάσουμε στην για κάμερα. την ανίχνευση του ιού HIV. Δεν ενδείκνυται αυτό το τεστ. Το τεστ είναι το AIDS. Χωρίς το τεστ δεν υπάρχει AIDS. Αν δεν κάνεις το τεστ, δεν υπάρχει καινούρια ασθένεια. Οι ίδιες ασθένειες είναι. Διχάζουν. Είμαι γιατρός, εντός οπισθητικών, κανονικός γιατρός. Δεν είμαι ούτε ομοιοπαθητικός, ούτε εναλλακτικός. Είμαι γιατρός ακτινολόγος. Αυτά που είπατε, πρώτη φορά τα άκουσα, αλλά δεν με παραξένεψαν παιδιά καθόλου. Βρισκόμαστε τα τελευταία 50 χρόνια σε μια δικτατορία που λέγεται δυτική ιατρική, η οποία οδηγείται και κατευθύνεται πίσω από οικονομικά συμφέροντα φαρμακευτικών εταιριών. Ήδη έχω αποστασιοποιηθεί από την κλασική ιατρική. Δεν πάω και σε καμιά άλλη ιατρική. Απλώς καμιά φορά τρέπω που είμαι γιατρός. You shouldn't be ashamed because we need your help. We need your help, people in the medical profession, to join us, finally, to get the word out because you are on the front line. I'm on the front line when I teach medical students, and what they're learning is wrong, right? But we can fight it from the universities. It's not about blame, it's about stokalo. It's to improve the situation. The scientists are not innocent, the doctors are not innocent, pharmaceutical companies are not innocent. But where do we go from here? We don't believe that these diseases anymore are the real problem with what's going on. I don't like Mr. Rumsfeld's AAA any more than you do. So let's stop it. Write the health minister. Unite with your colleagues who feel the same way you do, sir.